Συνεχίζουμε όμως τώρα στην τροπολογία για το μεταναστευτικό. Έχουμε την κυρία Σασάτη μαζί μας, διευθύντρια του Ελληνικού Φόρουμ Μεταναστών. Καλησπέρα. Γεια σας, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Λοιπόν, έχει ξεκινήσει μια κουβέντα που είναι πάρα πολύ σημαντική και για τους εργάτες γης και για τα δικαιώματά τους και για το αν πρέπει να έχουμε μια κεντρική πολιτική για το πώς θα διαχειριζόμαστε τέτοιου είδους θέματα. Δυστυχώς, όπως όλα στην Ελλάδα, ξεκινάνε με τον λάθος τρόπο, ξεκινάνε με μια προχειρότητα, ξεκινάνε την τελευταία στιγμή και καταλήγουν να συζητάμε λάθος πράγματα. Δηλαδή, αν υπάρχουν μιλούνια Ταλιμπάν που περιμένουν στα σύνορα να μπουν μέσα να αλώσουν τα πάντα. Και να πούμε λίγο για αρχή τι λέει αυτή η τροπολογία, γιατί δεν έχει, ο περισσότερος κόσμος δεν ξέρει, βλέπει ότι υπάρχει μια αναστάτωση εντός Βουλής, εκτός Βουλής, να ξέρουμε για τι πράγμα μιλάμε. Ναι. Αυτή η τροπολογία αφορά κατά κύριο λόγο τους ανθρώπους που είναι εδώ στη χώρα και για οποιοδήποτε λόγο κάποια στιγμή τέλος πάντων χάσανε την άδεια διαμονής τους ή δεν είχαν ποτέ άδεια διαμονής και μένουν τουλάχιστον 3 χρόνια στην Ελλάδα και μπορούν με κάποιο τρόπο να το αποδείξουν. Ναι. Αλλά επί της ουσίας νομίζω ότι αφορά τους ανθρώπους που ασχολούνται είτε στον τομέα του τουρισμού είτε στον αγροτικό τομέα. Είτε στην οικοδομή. Είτε στην οικοδομή ακριβώς. Εμείς τώρα σαν Φόρουμ Μεταναστών τη βλέπουμε ως θετική αυτή την απόφαση. Θεωρούμε ότι είναι στη σωστή κατεύθυνση και γενικότερα οποιαδήποτε ρύθμιση θα έλυνε ένα τέτοιο ζήτημα που αφορά χιλιάδες πολίτες τρίτων χωρών που έχουν με κάποιο τρόπο δυσκολία στην καθημερινότητά τους και στην ασφάλειά τους και των ίδιων και των οικογενειών τους φυσικά, αλλά και ευρύτερα για την κοινωνική συνοχή, έτσι. Γιατί, ας πούμε την αλήθεια, πρόκειται για μια τροπολογία που ανταποκρίνεται στις ανάγκες όλων των πλευρών. Καλύπτει και την πραγματική ανάγκη για εργατικά χέρια που υπάρχει στον τομέα του τουρισμού και στον αγροτικό τομέα και στην οικοδομή, όπως είπατε. Από την άλλη διευκολύνει το κράτος να μειώσει την παρατυπία και φυσικά διευκολύνει και τους ίδιους τους μετανάστες ώστε να βγουν από μια κατάσταση ανασφάλειας, φόβου, κινδύνου εκμετάλλευσης. Τι ίσχυε μέχρι τώρα? Δεν ίσχυε τίποτα. Όσοι δεν είχαν χαρτιά, δεν είχαν χαρτιά. Και όσοι επιτοπλίστων οι περισσότεροι εργάζονταν, ήταν στη μαύρη εργασία που λέμε. Υπήρχε πρόληψη 7ετίας, αλλά αν κάποιος καταφέρει να μείνει... Υπήρχε πρόληψη της 7ετίας, αλλά αυτή αφορούσε γενικότερα όλους τους ανθρώπους που βρίσκονται στη χώρα. Αυτό βέβαια σημαίνει ότι και η συγκεκριμένη ρύθμιση αφορά και τους ανθρώπους που μπορεί για κάποιο λόγο να χάσανε την άδεια διαμονής τους και να μην εργάζονται στον αγροτικό τομέα ή στον τουρισμό, έτσι, γιατί ακριβώς επειδή δεν υπάρχει μία συνοχή στη μεταναστευτική πολιτική της χώρας, δεν υπάρχει και συνέχεια. Προφανώς. Υπάρχουν όμως κάποιοι που δεν εννοώ με ακροδεξιά ματιά των πραγμάτων, αλλά υπάρχουν κάποιοι που λένε ότι αυτό δεν είναι σαν να καλούμε μετανάστες από όλο τον κόσμο να έρθουν εδώ γιατί εμείς θα τους βρούμε και δουλειά και θα τους νομιμοποιήσουμε κιόλας. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Ένας άνθρωπος... Κοιτάξτε να δείτε, η μετανάστευση στην Ελλάδα δεν ξεκίνησε το 2015. Οι άνθρωποι έρχονται στη χώρα από πολύ πιο πριν, από τη δεκαετία του 60, για πολλούς και διάφορους λόγους. Οπότε καταλαβαίνω και κατανοώ και όλοι μας κατανοούμε ότι ορισμένες φορές υπάρχει φόβος και ανησυχία στην κοινωνία και σε αυτό το φόβο πρέπει να απαντάμε με επιχειρήματα. Πέρα από το ρόλο του κράτους υπάρχει και ο ρόλος της κοινωνίας των πολιτών, των μέσων μαζικής ενημέρωσης, που γενικότερα θα πρέπει να διευκολύνουν ή να επιτρέπουν να ακούγονται αυτά τα επιχειρήματα και φυσικά των ίδιων των μεταναστών, όπως κάνετε και εσείς και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πρέπει να καταπολεμήσουμε τα αρνητικά φαινόμενα, το ρατσισμό και την ξενοφοβία. Πρέπει να φέρουμε τον κόσμο λίγο πιο κοντά. Οι άνθρωποι που βρίσκονται στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, να σας θυμίσω κιόλας ότι χτες γιορτάσαμε την Παγκόσμια ημέρα μετανάστη, όπου βγάλαμε και ένα δελτίο τύπου στο οποίο ζητάμε επί της ουσίας τη χάραξη μιας πολιτικής ένταξης, σχεδιασμό και υλοποίηση ουσιαστικής μεταναστευτικής πολιτικής, όχι μπαλώματα.
Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 255 συμπολίτες μας, οι οποίοι περιμένουν να εκδοθεί η ανανέωση ή η νέα άδεια διαμονής τους. Και το 62% αυτών περιμένουν έναν ολόκληρο χρόνο. Ναι. Η αναμονή για την άδεια διαμονής σημαίνει καθυστέρηση σε οτιδήποτε έχει να κάνει με την καθημερινότητά μας, με τη ζωή μας. Αυτό είναι σε μια λογική της κυβέρνησης, το ότι δεν θέλουμε να τα κάνουμε πάρα πολύ εύκολα τα πράγματα, γιατί όσο πιο εύκολα τα πράγματα θα τα κάνουμε, τόσο πιο πολλοί άνθρωποι θα έρχονται εδώ, γιατί εδώ θα είναι ένας παράδεισος του μετανάστη. Μα ο κόσμος δεν μεταναστεύει γιατί θέλει να έρθει απλά στην Ελλάδα. Ο κόσμος μεταναστεύει για διάφορους λόγους. Γι' αυτό σας είπα ότι να θεωρούμε ότι η μετανάστευση ξεκίνησε το 2015, όπου εκεί στην ουσία έχουμε προσφυγικές ροές και όχι μετανάστες, είναι υπερβολικά λάθος. Ναι. Γιατί από το 2015 και μετά έχουμε κατά κύριο λόγο προσφυγικές ροές. Και είδαμε πολύ πόσο καλά το διαχειρίστηκε όλο το θέμα η Ευρωπαϊκή Ένωση γενικότερα με την Ουκρανία. Σωστό είναι αυτό. 2 μέτρα και 2 σταθμά για όλες τις δυτικές χώρες. Ακόμα και οι κλειστοί διάδρομοι, οι κλειστοί δίωδοι για τους μετανάστες άνοιξαν για τους Ουκρανούς, αντίθετα με το τι γίνεται εδώ και χρόνια για όλους τους υπόλοιπους μετανάστες. Ακριβώς, και λύθηκαν ζητήματα τα οποία σε άλλες περιπτώσεις κάνουν χρόνια να λυθούν. Ωραία. Στην Ελλάδα το πρόβλημα είναι έλλειψης νομικού πλαισίου ή έλλειψης εφαρμογής των νόμων που υπάρχουν? Υπάρχει έλλειψη νομικού πλαισίου. Και σε ό,τι έχει να κάνει με τον νόμο, αλλά δεν μπορεί να έχουμε δεκάδες διαφορετικές άδειες διαμονής. Δεν μπορεί να μην υπάρχει μέριμνα για την εκπαίδευση ή την ένταξη των ανθρώπων. Ναι. Είναι όλα δυσανάλογα. Και τώρα πώς ένας εργάτης γης, ένας μετανάστης ή ένας εργοδότης, πώς μπορεί να ξέρει αν δικαιούται ο εργαζόμενός του ή αν ο εργάτης δικαιούται να πάρει χαρτιά? Σύμφωνα με την τροπολογία που ψηφίστηκε είναι η ερώτηση. Και γενικά, όχι μόνο με την τροπολογία. Ναι, αυτή τη στιγμή αυτό σας λέω. Για να έρθει κάποιος στην Ελλάδα θα πρέπει να τον καλέσει κάποιος εργοδότης, ούτως ώστε να μπορεί να δουλέψει και να εργαστεί. Δηλαδή η άδεια διαμονής, γενικότερα το γεγονός ότι ακούστηκε τώρα τελευταία ότι η άδεια διαμονής για πρώτη φορά είναι συνδεδεμένη με την εργασία. Η άδεια διαμονής είναι γενικότερα συνδεδεμένη με την εργασία, γιατί για να την ανανεώσεις πρέπει να έχεις ένσημα. Αν δεν έχεις ένσημα, δεν μπορείς να ανανεώσεις την άδεια διαμονής. Ορίζει κάποιος έναν αριθμό που έχει ανάγκη η ελληνική οικονομία για εργάτες? Όχι, δεν υπάρχει αυτό. Αυτό το σενάριο που κάνουν, ας πούμε, οι Αμερικάνοι, που λένε ότι θέλουμε τόσους ανθρώπους για να κάνουν αυτή τη δουλειά, δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Μάλιστα. Κλείνοντας, υπάρχει μια αίσθηση ότι το τελευταίο διάστημα γενικά τα πηγαίνουμε καλά με το τι γίνεται με τις μεταναστευτικές ροές ή με τα προβλήματα που υπάρχουν, με εξαίρεση το ότι μπορεί κάποια κάμπ να έχουν περισσότερο κόσμο από όσο χωράνε κτλ. Είναι έτσι ή είναι λάθος η αίσθηση που δημιουργεί η κυβέρνηση? Θα πω ξανά ότι δεν συνδέουμε το μεταναστευτικό με το προσφυγικό. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Σε ό,τι έχει να κάνει με το προσφυγικό, οι ροές είναι αλήθεια ότι ήταν λίγο μειωμένες, αλλά υπήρχαν πολλοί λόγοι για το ότι ήταν μειωμένες οι ροές. Αυτό που γνωρίζουμε τώρα τελευταία είναι ότι οι ροές αυξάνονται. Και είναι φυσιολογικό να αυξάνονται από τη στιγμή που υπάρχουν εμπόλεμες ζώνες σχεδόν παντού. Γιατί εκτός από την Γάζα και ό,τι γίνεται στην Παλαιστίνη, και στο Σουδάν υπάρχει πρόβλημα, και στην Ιεμένη υπάρχει πρόβλημα, και στο Αφγανιστάν υπάρχει πρόβλημα, οπότε είναι φυσιολογικό ο κόσμος να μετακινείται. Και εκτός αυτού υπάρχει και η κλιματική αλλαγή, η οποία δημιουργεί νέους πρόσφυγες.
Μάλιστα. Κυρία Σασάτη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συνομιλία. Θα ξαναμιλήσουμε για να δούμε αν εφαρμόζεται όλο αυτό, αν έλυσε κάποιο πρόβλημα ή έγινε ο κακός χαμός χωρίς κανένα λόγο και χωρίς καμιά αιτία. Θα φανεί στην πορεία. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα.